Στη ζωή μας έχουμε να πάρουμε μία σημαντική απόφαση. Το αν θα ακολουθήσουμε την περπατημένη, αν θα ζήσουμε όπως ζουν οι άλλοι, αν θα κάνουμε ό,τι κάνουν οι άλλοι ή αν θα ζήσουμε με έναν τρόπο ριζοσπαστικό, με έναν τρόπο ανατρεπτικό. Αν θα ακολουθήσουμε τον Θεό των ανατροπών, που δεν υποτάσσεται στις κοινωνικές νόρμες, που κάνει unfollow στην κοινωνική λογική και προσεγγίζει τον κόσμο και τους ανθρώπους με έναν τελείως διαφορετικό τρόπο. Δεν ξέρω αν έχεις νιώσει ποτέ αόρατος ή αόρατη, χωρίς θέση, φωνή ή δύναμη. Ο κόσμος χωρίζει τους ανθρώπους σε πετυχημένους και αποτυχημένους, σπουδαίους και ασήμαντους, στους μέσα και στους έξω, στους πλούσιους και τους φτωχούς, στους δυνατούς και τους αδύναμους, στους πρώτους και τους τελευταίους. Σήμερα θα δούμε μέσα από τη δοξολογία της Άννας, μιας γυναίκας η οποία ήταν στο περιθώριο της τότε κοινωνίας, ότι ο Θεός γκρεμίζει τις δικές μας νόρμες και τις δικές μας κοινωνικές πυραμίδες εξουσίας και οικοδομεί μια βασιλεία με έναν τρόπο που είναι ριζοσπαστικός και μοναδικός. Ας θυμηθούμε λίγο την ιστορία της Άννας, την οποία μελετήσαμε τις 2 περασμένες εβδομάδες. Μια γυναίκα άτεκνη, μια γυναίκα περιθωριοποιημένη, σε μια εποχή όπου ο Θεός δεν έχει στείλει κάποιον προφήτη, για 40 χρόνια υπάρχει σιωπή του Θεού. Αυτή η γυναίκα θέλει ένα παιδί και υπόσχεται στο Θεό, πηγαίνει στο ναό του Θεού και υπόσχεται ότι αν της χαρίσει ένα παιδί, τότε αυτό το παιδί θα το αφιερώσει στο ναό του Θεού. Αυτή η γυναίκα έχει βιώσει ντροπή, έχει βιώσει αποκλεισμό, σε μια εποχή που επιτρεπόταν η πολυγαμία όχι ως το θέλημα του Θεού. Η άλλη γυναίκα του Ελκανά είχε παιδιά, εκείνη δεν είχε, και δεν είχε επειδή διαβάζουμε ότι ο Θεός είχε επιλέξει να της κλείσει τη μήτρα. Πηγαίνει στο ναό του Θεού και τα χείλη της κουνιόνται. Και ο Ηλί, ο ιερέας του ναού, θεωρεί ότι είναι μεθυσμένη και της λέει «Πήγαινε κοπέλα μου να ξεμεθύσεις». Και εκείνη του απαντάει ότι δεν είναι μεθυσμένη, είναι πονεμένη. Και προσεύχεται και ο ιερέας στο τέλος της λέει «Ήθε ο Θεός, καθώς πηγαίνει στο καλό, να σου χαρίσει αυτό το οποίο ποθείς και ζητάς». Η ίδια μετά από λίγο καιρό συνευρίσκεται με τον Ελκανά και γίνεται η μητέρα του Σαμουήλ, της φωνής του Θεού, σε μία περίοδο όπου δεν υπήρχε κάποιος ο οποίος να ξεκαθαρίζει στο λαό του Θεού τι ο Θεός θέλει να κάνουν, επειδή ο λαός είχε απομακρυνθεί και ο ναός λειτουργούσε με έναν τρόπο στήρο και μη επικοδομητικό. Ας δούμε λοιπόν πώς απαντάει σε αυτό το χαρμόσυνο γεγονός, σε αυτή την ανατροπή, στο γεγονός ότι ο Θεός χαρίζει ένα τέκνο, η Άννα. Ύστερα η Άννα διαβάζουμε, Α Σαμουήλ κεφάλαιο 2 και εδάφιο 1 είπε «Κύριε, γέμισε στην καρδιά μου με χαρά». Και δεν λέει ότι αυτό το παιδί πλέον με οδήγησε στη λύτρωση, στο να έχει νόημα η ζωή μου. Λέει «Με σήκωσες, με δυνάμωσες. Τώρα μπορώ με τους εχθρούς μου να γελάω». Θυμάστε, είχαμε δει τις 2 περασμένες εβδομάδες ότι η έτερη γυναίκα του Ελκανά την περιφρονούσε κάθε φορά που πήγαιναν στο ναό της Ιερουσαλήμ, επειδή δεν είχε παιδιά, ενώ εκείνη είχε. «Με βοήθησες, για τούτο είμαι χαρούμενη, μόνο ο Κύριος είναι Άγιος, είναι ξεχωρισμένος, κάνει δηλαδή τα πράγματα διαφορετικά, άλλος Θεός έξω από εκείνον δεν υπάρχει, κανείς δεν προστατεύει όπως εκείνος». Προσέξτε ότι η Άννα δεν εστιάζει στο δώρο, εστιάζει στο δωρητή. Δεν εστιάζει σε αυτό το οποίο πήρε, σε αυτόν που της έδωσε. Σε αντίθεση με εμάς που πάρα πολλές φορές
βασίζουμε την ευτυχία μας ή ακόμα και την ευλογία μας από το Θεό στις υλικές ευλογίες ή στις περιστάσεις της ζωής μας. Πηγαίνουν καλά οι περιστάσεις, με αγαπάει ο Θεός. Δεν πηγαίνουν καλά, με απορρίπτει ο Θεός ή κάτι πρέπει να έχω κάνει στραβά ή ανάποδα για να συμβαίνει κάτι τέτοιο. Προσέξτε επίσης ότι ο Θεός δεν αλλάζει πρώτα τις περιστάσεις της, όπως είδαμε στο κεφάλαιο 1, αλλάζει πρώτα την καρδιά της. Αλλάζει τον τρόπο με τον οποίο βλέπει τα πράγματα. Και επειδή έχει αλλάξει την καρδιά της, ακόμα και όταν παίρνει αυτό το οποίο της λείπει, αυτό το οποίο θέλει, το νούμερο 1 στη λίστα των επιθυμιών και προσευχών της, εστιάζει στο δωρητή και όχι στο δώρο. Η ανατροπή του Θεού δεν ξεκινάει γύρω της, δεν ξεκινά στη μήτρα της, ξεκινά στο νου της, ξεκινά μέσα της. Ερώτηση. Αγαπάς το δωρητή ή τα δώρα? Τι προσεύχεσαι? Τι θέλεις? Τι επιθυμείς? Η απάντηση της Αγίας Γραφής είναι ότι ο Θεός μας έχει ετοιμάσει μία ουράνια βασιλεία, μία πόλη, την Άγια Ιερουσαλήμ. Εκεί που δεν υπάρχει έγκλημα, δεν υπάρχει αδικία, δεν υπάρχει βία, δεν υπάρχει ρύπανση, δεν υπάρχει εγκληματικότητα, δεν υπάρχει πόλεμος. Εκεί που οι πύλες είναι μαργαριταρένιες, που οι δρόμοι είναι από χρυσό. Αλλά αυτό που κάνει αυτή την πολιτεία τόσο μοναδική, δεν είναι ότι δεν έχει ήλιο ή φεγγάρι, γιατί ο Χριστός φωτίζει, δεν είναι ότι δεν έχει εκκλησία, είναι η παρουσία, η ανεμπόδιση του Χριστού. Μας αρκεί ο Χριστός. Μπορούμε να πούμε, και αν δεν μου δώσεις αυτό που νιώθω ότι χρειάζομαι, μου αρκείς, είσαι αρκετός. Εδάφιο 3. Μην υπερηφανεύεστε και τους σπουδαίους μην κάνετε. Για τα αμαρτωλά σας σχέδια μην καυχέστε. Αυτό το βλέπουμε ιδιαίτερα στην εποχή μας, που επικρατεί η αδικία, η ιδιοτέλεια, ο εγωισμός και οι άνθρωποι πλέον καυχόνται παντού, στις τηλεοράσεις, στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Ο Κύριος τα ξέρει όλα όσα κάνετε. Ο Λίνκον έλεγε ότι μπορούμε να ξεγελάσουμε μερικές φορές όλους τους ανθρώπους, όλες τις φορές μερικούς ανθρώπους, αλλά δεν μπορούμε να ξεγελάσουμε όλες τις φορές όλους τους ανθρώπους. Και η Αγία Γραφή προσθέτει ότι ποτέ δεν μπορούμε να ξεγελάσουμε το Θεό. Όλα είναι γυμνά και τετραχυλισμένα φανερά μπροστά Του. Δεν μπορούμε να κρυφτούμε από το Θεό. Από την αρχή της ανθρώπινης ύπαρξης, όταν ο Αδάμ και η Εύα αμάρτησαν, προσπάθησαν ανεπιτυχώς να κρυφτούν από το Θεό. Αυτό δεν γίνεται. Κάθε επέσχυντη πράξη τη δικάζει. Τα όπλα κομματιάζει των ισχυρών, ανανεώνει τη δύναμη των αδυνάτων και των απελπισμένων. Στον Ισαΐα 40 τόσο όμορφα λέει ότι αποκτούν αυτοί που ακολουθούν το Θεό φτερά σαν του αετού. Βαδίζουν χωρίς να αποσταίνουν και τρέχουν χωρίς να εξασθενούν. Συνεχίζει και λέει, οι πλούσιοι πρέπει με τον κόπο τους να βγάζουν το ψωμί τους, ας μη στενάζουν πια οι φτωχοί. Μπορούν να παναγυρίζουν 7 παιδιά, θε να αποκτήσει άτεκνη και όλα θα τα χάσει πολύτεκνη. Εδάφιο 6. Ο Κύριος δίνει το θάνατο και δίνει και τη ζωή. Προσέξτε δηλαδή ότι έχει απόλυτη εξουσία στη ζωή και στο θάνατο. Τίποτα δεν είναι έξω και πέρα από τον έλεγχό Του. Αυτό, προσέξτε, δεν σημαίνει ότι, όπως έχουμε ξαναπεί στο παρελθόν, ότι όλα είναι προκαθορισμένα και προαποφασισμένα. Δεν σημαίνει ότι έχουμε ένα πετρωμένο, πεπρωμένο, ότι υπάρχει ένα θρησκευτικό κισμέτ. Σημαίνει ότι καθώς εμείς ενεργούμε, ζυγίζουμε, λαμβάνουμε αποφάσεις, προχωρούμε, ενεργούμε, ο Θεός ενεργεί σε μας και μέσα από εμάς για να εκτελέσει τα πάντα σύμφωνα με τη βουλή του θελήματός Του. Και στο τέλος τα πάντα εξαρτώνται όχι από το τι κάνουμε ή δεν κάνουμε,
αλλά από το δικό του έλεος. Συνεχίζει, αυτός τον άδει κατεβάζει, δηλαδή αυτός αποφασίζει πότε ξεκινάει και πότε τελειώνει η ζωή μας, πότε η ψυχή αποχωρίζεται από το σώμα, και αυτό είναι σημαντικό για τις απώλειες, τις απογοητεύσεις, τους πόνους που έχουμε, και από το θάνατο ανεβάζει στη ζωή. Δεν είναι ένας αδιάφορος, αδύναμος ή απρόσωπος παρατηρητής όλων όσων μας συμβαίνουν. Και μπορεί να ανατρέψει τα πράγματα, μπορεί να τα αλλάξει. Φέρνει φως εκεί που υπάρχει σκοτάδι. Φέρνει ελπίδα εκεί που υπάρχει απελπισία. Φέρνει νόημα εκεί που δεν υπάρχει σκοπός. Φέρνει χαρά εκεί που υπάρχει λύπη. Φέρνει αγάπη εκεί που υπάρχει αδιαφορία. Ο Θεός αλλάζει τις περιστάσεις. Εδάφιο 7. Ο Κύριος κάνει κάποιον πλούσιο και ο Κύριος φτωχό τον κάνει. Εκείνος ταπεινώνει, αλλά εκείνος ανεβάζει ψηλά. Τώρα, αυτό δεν μπορούμε να το καταλάβουμε. Ο πρώτος κανόνας θεολογίας είναι ότι ο Θεός είναι Θεός και εμείς είμαστε άνθρωποι. Δεν σημαίνει ότι ο άνθρωπος δεν ενεργεί, δεν κάνει σωστές επενδύσεις, δεν προσεγγίζει σωστά τα πράγματα. Σημαίνει ότι στο τέλος της ημέρας τα πάντα εξαρτώνται από το δικό του έλεος. Αυτό σημαίνει. Βγάζει από τη δυστυχία του το καταφρονεμένο, στη δόξα τον περνά, το βάζει να σταθεί ανάμεσα στους διακεκριμένους, θέση του δίνει τιμητική. Γιατί όλη η γη στον Κύριο ανήκει, αυτός την έχτισε πάνω σε ασάλευτα θεμέλια. Η λογική του κόσμου είναι, αν είσαι δυνατός, πετυχαίνεις. Αν έχεις, αξίζεις. Η λογική είναι η εξής. Είμαι ό,τι έχω. Είμαι ό,τι κάνω. Είμαι ό,τι δίνω. Και αυτές οι τρεις θεωρήσεις, εξισώσεις της ζωής, είναι βαθύτατα προβληματικές. Γιατί αν είμαι ό,τι έχω και χάσω ό,τι έχω, ποιος είμαι? Αν είμαι ό,τι κάνω και δεν μπορώ να κάνω αυτά τα οποία έκανα, είτε στην εργασία μου, είτε να προσφέρω στους άλλους ό,τι πρόσφερα. Γιατί το πνεύμα είναι πρόθυμο, αλλά η σάρκα είναι ασθενής. Ποια είμαι? Αν είμαι ό,τι δίνω, αλλά δεν μπορώ πλέον να δίνω ό,τι έδινα στα αγαπητά μου, ποια είμαι? Ο Παύλος λέει, χάρη του Θεού, με τη χάρη του Θεού είμαι ό,τι είμαι. Τι σημαίνει χάρη του Θεού? Ότι ο Θεός μας δίνει αυτό που δεν αξίζουμε. Και η χάρη του Θεού σε μένα δεν έγινε μάταιη. Δεν λέει ότι κάθισε με σταυρωμένα τα χέρια και περίμενε ο Θεός να κάνει πράγματα μέσα από Αυτόν. Κοπίασα, λέει, περισσότερο από όλους αυτούς, τους υπόλοιπους Αποστόλους, όμως όχι εγώ, αλλά η χάρη του Θεού που ήταν μαζί μου. Άνοιξε τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, το Facebook, το Instagram, το TikTok. Ποιοι έχουν τους περισσότερους followers, ακόλουθους? Όσοι είναι οι όμορφοι, οι επιτυχημένοι, οι δυνατοί, αυτοί που φαίνεται να έχουν όλες τις απαντήσεις, αυτοί που έχουν την τέλεια σχέση, έστω αν μετά για ορισμένους από αυτούς βλέπουμε ότι είναι ενδεχομένως ακόμα και σε κακοποιητικές σχέσεις. Θυμάστε μια πολύ γνωστή ιστορία ενός από τους πλέον διακεκριμένους δικηγόρους που έβγαζε πολλά reels στο Instagram με τη γυναίκα του για τα διάφορα ξεχωριστά μέρη με τα οποία πήγαιναν για διακοπές, μόνο και μόνο μετά για να αντιληφθούμε ότι η γυναίκα αυτή ήταν σε μια απόλυτα κακοποιητική σχέση. Ότι λάμπει δεν είναι χρυσός. Η Άννα όμως εδώ περιγράφει κάτι διαφορετικό. Τον Θεό που ανατρέπει το σύστημα, τον Θεό που κάνει unfollow στην κοινωνική λογική, στις κοινωνικές νόρμες, που υψώνει ανθρώπους που εμείς δεν θα υψώναμε, που δίνει αξία σε ανθρώπους που εμείς δεν θα δίναμε αξία. Προσέξτε τι λέει ο παροιμιαστής. Στο σπίτι του ασεβή είναι η κατάρα του Κυρίου. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι το σπίτι του ασεβή δεν υπάρχει η ευλογία και η προστασία του Θεού. Πνευματική προστασία. Την κατοικία των δικαίων την ευλογεί.
εναντιώνεται στους αλαζόνες. Τι είναι η αλαζονία? Μπορώ χωρίς το Θεό. Μπορώ μόνος μου. Δεν έχω κανέναν ανάγκη. Αυτό στην εποχή μας, στην κοινωνία μας, τιμάται. Θεωρείται μία από τις κυριότερες, σημαντικότερες, σπουδαιότερες αρετές. Ο Θεός όμως δείχνει αγάπη στους ταπεινούς. Τη δόξα θα κληρονομήσουν οι σοφοί. Η υπερηφάνεια των ανόητων θα φέρει σε αυτούς ατιμία. Τι λένε όλα αυτά τα εδάφια? Ότι αν δεν έχεις δει ακόμα τα αποτελέσματα που προσδοκάς, μην απογοητεύεσαι. Ο Θεός των ανατροπών δεν έχει ακόμα τελειώσει. Σε μια κοινωνία που αν έχεις αξίζεις, αν φαίνεσαι μετράς, που το φαίνεστε είναι σημαντικότερο από το είναι, που όσοι έχουν εξουσία είναι αυτοί οι οποίοι θεωρούνται ανώτεροι, ο Θεός φέρνει μία διαφορετική προσέγγιση. Και μέσα στις σελίδες της Αγίας Γραφής επιλέγει ανθρώπους που ποτέ δεν θα επιλέγαμε για να είναι τα δικά του όργανα, για να πουν τα δικά του λόγια, να αποτελέσουν τη δική του φωνή, τα δικά του μάτια, τα δικά του αυτιά, τα δικά του χέρια και τα δικά του πόδια. Ανθρώπους πολλές φορές παρακατιανούς, περιφρονημένους, που δεν είχαν αξία, γιατί ο Θεός αντιστρέφει τις κοσμικές ισορροπίες. Η Άννα ήταν άτεκνη και περιοθεροποιημένη και γίνεται η μητέρα ενός σπουδαίου προφήτη του Σαμουήλ, ο οποίος θα χρήσει τον άνθρωπο κατά την καρδία του Θεού. Γιατί ο Κύριος κάνει κάποιον πλούσιο, ο Κύριος φτωχό τον κάνει, εκείνος ταπεινώνει, αλλά και εκείνος ανεβάζει ψηλά. Ο Δαβίδ ήταν ο μικρότερος από τους αδελφούς, αόρατος στα μάτια των ανθρώπων, ορατός στα μάτια των Θεών. Κανείς δεν θα επέλεγε από τα παιδιά του Ιεσέ το Δαβίδ, όμως διαβάζουμε, ο Κύριος λέει στο Σαμουήλ, μη σου κάνει εντύπωση η μορφή του και το ψηλό του ανάστημα, λέει για να τα αδέρφια του. Εγώ δεν τον εγκρίνω. Εγώ δεν κρίνω με ανθρώπινα κριτήρια. Ο άνθρωπος βλέπει τα φαινόμενα. Εγώ όμως βλέπω, τι βλέπω? Την καρδιά. Ο Θεός βλέπει αυτά που δεν λέμε. Αυτά που νιώθουμε και οι άλλοι δεν γνωρίζουν. Βλέπει την καρδιά σου. Η μητέρα του Κυρίου μας, μια νεαρή, φτωχή κοπέλα από τη Ναζαρέτ, ασήμαντη μέχρι τότε, γίνεται η σπουδαιότερη γυναίκα όλων των εποχών, γιατί κυοφορεί τον Μεσσία. Και τι λέει στον ύμνο της προς το Θεό? Καθαίρεσε άρχοντες από τους θρόνους και ταπεινούς ανύψωσε. Και πώς λύνει ο Θεός το πρόβλημα της αμαρτίας? Πώς λύνει το πρόβλημα της αδικίας? Στέλνει τον ίδιο του τον Υιό για να γίνει ένας από εμάς. Να ζήσει τη ζωή που έπρεπε να είχαμε ζήσει. Να πεθάνει τον θάνατο που έπρεπε να είχαμε πεθάνει. Να πεθάνει γυμνός, εξευτελισμένος, να βιώσει την απόλυτη ταπείνωση, ντροπή, τον ονειδισμό, την ντροπή πάνω στο σταυρό, για να σωθούμε. Ταπεινώθηκε θεληματικά μέχρι θανάτου δε σταυρού. Και λύνει το πρόβλημα της αδικίας με το να επιτρέψει ο ίδιος τη μεγαλύτερη αδικία. Ο δίκαιος, ο Άγιος, ο αψεγάδιαστος πάνω στο σταυρό να πεθάνει για τους αμαρτωλούς. Και βάσει της δικής του θυσίας πλέον να υπάρχει μια βασιλεία που λειτουργεί εντελώς διαφορετικά. Μια βασιλεία, τα χαρακτηριστικά της οποίας θα δούμε σύντομα. Μια βασιλεία στην οποία οι τελευταίοι γίνονται πρώτοι. Λέει ο Χριστός, πολλοί θα βρεθούν από πρώτοι, πετυχημένοι, ισχυροί, και αυτό το έχουμε δει πάμπολες φορές να συμβαίνει, τελευταίοι. Και άλλα από τελευταίοι, πρώτοι. Γιατί ο Θεός υψώνει τους ταπεινούς και δίνει αξία σε ανθρώπους περιφρονημένους. Δεύτερον, στη Βασιλεία του Θεού η ταπείνωση είναι δύναμη. Ταπείνωση σημαίνει ότι αναγνωρίζω την ανθρώπινη αδυναμία. Επιλέγω να εξαρτώμαι από το Θεό, από τη δική του χάρη. Δεν αυτοπροβάλλομαι. Ο Χριστός δίδαξε
όποιος υψώνει τον εαυτό του θα ταπεινωθεί. Και αυτό το εδάφιο εξηγεί πάρα πολύ καλά τα δύσκολα νοήματα του ύμνου της Άννας. Όποιον υψώνει τον εαυτό του, όποιον αυτοπροβάλλεται. Θυμάστε στη Ρωμαίους 12 ο Παύλος λέει να μην φρονούμε περισσότερο για τον εαυτό μας από ό,τι πρέπει, να προσεγγίζουμε με σύνεση, να μην αυτοσυστηνόμαστε. Θα ταπεινωθεί, θα βρει δηλαδή το δρόμο της αληθινής δόξας. Γιατί όποιος υψώνει τον εαυτό του θα ταπεινωθεί. Αυτός που ταπεινώνει τον εαυτό του, αυτός που έχει απουσία αλαζονίας και υπερηφάνειας, θα υψωθεί. Δεν μιλάει εδώ για μια ηθική αυτοβελτίωση, μιλάει για μια μεταμόρφωση με τη χάρη του. Και μιλάει, η ταπείνωση τι είναι, αυτό που έλεγαν ένα μέρος, ένα κομμάτι της ταπείνωσης, είναι αυτό που έλεγαν οι αρχαίοι μόν πρόγονοι, το γνώθησε αυτόν. Ο Άγιος Ιωάννης της Κλίμακος έλεγε «Αρχή ταπεινώσεως εστίν», προσέξτε, «η ακριβής γνώσης εαυτού». Να γνωρίζω τις δυνάμεις, τις αδυναμίες, τα όρια μου. Και η ταπείνωση σημαίνει ότι μπορώ να κάνω πράγματα που δεν μπορείς και μπορείς να κάνεις πράγματα που δεν μπορώ, χρειάζεται ο ένας τον άλλον. Έχεις αυτά που δεν έχω. Έχω αυτά που δεν έχεις. Ο ένας συμπληρώνει τον άλλον. Έτσι ο Θεός μας έχει σχεδιάσει να λειτουργούμε και ως κοινωνία και ως εκκλησία. Τρίτον, η εξουσία είναι υπηρεσία. Στον κόσμο, στην κοινωνία, όσο ανεβαίνει στην κοινωνική πυραμίδα ή στην εταιρική πυραμίδα, τόσο περισσότερο σε υπηρετούν. Στη Βασιλεία του Θεού όμως, όσοι έχουμε κάποια θέση, τόσο περισσότερο πρέπει να υπηρετούμε. Στα μικρά και στα μεγάλα. Να είμαστε οι πρώτοι που θα πάμε να μαζέψουμε τα πιάτα, οι πρώτοι που αν χρειαστεί θα κάνουμε αυτό το οποίο πρέπει να γίνει, δίνοντας το καλό παράδειγμα. Προσέξτε τι λέει ο Χριστός. Ξέρετε ότι αυτοί που θεωρούνται ηγέτες των εθνών ασκούν απόλυτη εξουσία. Οι άρχοντές τους τα καταδυναστεύουν. Εσάς όμως δεν πρέπει να συμβαίνει αυτό. Όποιος θέλει να γίνει μεγάλος ανάμεσά σας, πρέπει να γίνει υπηρέτης σας. Όποιος θέλει να είναι πρώτος, πρέπει να γίνει δούλος όλων. Και τι είναι αυτό? Μια θεωρία ανεφάρμοστη. Γιατί ο Υιός του ανθρώπου, ο ίδιος δηλαδή, δεν ήρθε να τον υπηρετήσουν, παρότι δημιούργησε τον κόσμο με την πνοή του στόματός του, αλλά για να υπηρετήσει και να προσφέρει τη ζωή του λύτρο για πολλούς. Τέταρτον, μακάρι οι φτωχοί στο πνεύμα, μακάρι αυτοί που εξαρτώνται από εκείνον, μακάρι οι πτωχοί το πνεύματι, οι ευλογένειες στους ταπεινούς, όχι στους αυτάρκεις. Διότι αυτόν είναι η Βασιλεία του Θεού. Επίσης, ο θάνατος φέρνει ζωή. Τι παράδοξος τρόπος σωτηρίας. Να πεθάνει για να ζήσουμε αιώνια. Να πληγωθεί, όπως λέει στον Ισαΐα, για να γιατρευτούμε. Γι' αυτό που λέει ο Χριστός, για να κερδίσω τη ζωή μου πρέπει να τη χάσω. Όποιος χάσει τη ζωή του, όποιος πλέον δεν ζει για τον εαυτό του, επιτρέψτε μου τον όρο για την πάρτη του, όποιος βάζει το εμείς πάνω από το εγώ, όποιος ζει με τους όρους της βασιλείας, αυτός λέει, ας πάρει το σταυρό του, ας απαρνηθεί τον εαυτό του και ας με ακολουθήσει. Στον Ιωάννη 12 λέει, αλήθεια σας λέγω, αν το σιταριό ο σπόρος πέσει στη γη, αλλά δεν πεθάνει, μένει ένας μοναχός σπόρος. Αν όμως πεθάνει, κάνει άφθονο καρπό. Για να έρθω στο Χριστό, πρέπει να πεθάνω ως προς τον εαυτό μου, ως προς το εγώ μου. Δεν είναι απλό. Δεν είναι εύκολο. Αλλά ο Χριστός έκανε ακριβώς το ίδιο. Και πάνω στο σταυρό, μέσα από το δικό του θάνατο, έχουμε αιώνια ζωή. Το έκτο, η έκτη προσέγγιση, η αγάπη προς τους εχθρούς. Η προσέγγιση ότι δεν κάνουμε στους άλλους ό,τι μας κάνουν. Δεν αγαπάμε όσους μας αγαπούν. Θυμάστε τι λέει στο Μαθαίο 5 ο Χριστός, αν αγαπάμε όσους μας αγαπούν
και μισούμε όσους μας μισούν. Ποια είναι η διαφορά μας από τους υπόλοιπους αμαρτωλούς? Αλλά εσείς, λέει, να αγαπάτε τους εχθρούς σας, να δίνετε ευχές σε αυτούς που σας δίνουν κατάρες. Αυτό και αν είναι ένα unfollow στην κοινωνική λογική. Να ευεργετείτε αυτούς που σας μισούν. Να προσεύχεστε για αυτούς που σας κακομεταχειρίζονται και σας καταδιώκουν. Γιατί? Πώς? Μόνο αν συνειδητοποιήσουμε ότι είμαστε εχθροί του Θεού. Και ο Θεός κάνει ακριβώς αυτά με μας. Μας αγαπάει, μας έκανε καλό, μας αγάπησε με μια τέλεια αγάπη, όταν εμείς το είχαμε γυρίσει στην πλάτη. Και πάνω στο σταυρό τι λέει? Τι λέει ο Χριστός? Πατέρα, ρίξε φωτιά από τον ουρανό. Λέει, Πατέρα, συγχώρεσέ τους. Δεν ξέρουν τι κάνουν. Είναι βασιλεία όπου η αδύναμη είναι δυνατή. Ο Παύλος ζητάει θεραπεία και ο Θεός του λέει όχι, και το απαντάει, σου αρκεί η χάρη μου. Η δύναμή μου φανερώνεται στην πληρότητά της μέσα από την αδυναμία σου. Και πώς απαντάει ο Παύλος? Με περισσότερη ευχαρίστηση θα καυχηθώ για τις ταλαιπωρίες μου, για να κατοικήσει μέσα μου η δύναμη του Χριστού. Η Βασιλεία του Θεού, με άλλα λόγια, είναι ανατρεπτική. Και ο Χριστός δεν ήρθε να διδάξει αυτόν τον ανατρεπτικό τρόπο ζωής, να κηρύξει μία μοναδική διαφορετική στάση ζωής. Τη βίωσε, την έζησε. Γεννήθηκε όχι σε ένα παλάτι, αλλά σε μία φτωχική φάτνη. Για 30 χρόνια έζησε στην αφάνεια, σε ένα ξυλουργείο, να συναλλάσσεται με πελάτες, με προμηθευτές, με ανθρώπους της διπλανής πόρτας. Και για 3 χρόνια, όταν ξεκίνησε την επίγεια διακονία του, ποιους επέλεξε? Ανθρώπους που άνοικαν στην κοινωνική και θρησκευτική ελίτ. Επέλεξε αγράμματους ψαράδες, επέλεξε τελώνες, τους πλέον αμαρτωλούς εκείνης της εποχής, επέλεξε αυτούς που κανείς δεν θα επέλεγε προκειμένου να αλλάξουν τον κόσμο. Με ποιους συναναστρεφόταν? Με τους πετυχημένους? Με τους σπουδαίους? Το παρατσούκλι του ήταν Φαγάς και Κρασοπότης, φίλος στενώνων και αμαρτωλών. Ήταν ο μόνος που ακόμα και οι εκδιδόμενες μπορούσαν να πλησιάσουν και να βρουν αποδοχή, αγάπη, συγχώρεση. Και όταν μπήκε στην Ιερουσαλήμ, δεν μπήκε πάνω σε έναν επιβίτορα, δεν μπήκε πάνω σε ένα άρμα, μπήκε πάνω σε ένα φτωχό γαϊδουράκι. Και πώς πέθανε? Δεν πέθανε σαν ήρωας, πέθανε σαν εγκληματίας. Ο Χριστός είναι η ενσάρκωση της θεϊκής ανατροπής. Και σε καλεί να ζήσεις ανάποδα, να ζήσεις διαφορετικά. Αν σε απορρίπτουν σε αυτή την κοινωνία, μη στενοχωριέσαι. Η χάρη του αρχίζει εκεί που τελειώνει η αποδοχή των άλλων. Η χάρη του ξεκινά εκεί που οι άλλοι σε απορρίπτουν. Και αν έχουμε κατακτήσει κάποια κορυφή, να θυμόμαστε πως το οφείλουμε στη δική του χάρη. Λέει στην 1 Κορινθίους 4:7, αλήθεια, ποιος σε έκανε σένα ανώτερο από τους άλλους? Τι έχεις που να μην το έλαβες? Αφού λοιπόν το έλαβες από το Θεό, γιατί καυχέσαι, σαν να μην το είχες λάβει ποτέ ως δώρο. Στη Βασιλεία του Θεού, το χαμηλό είναι ψηλό. Το λίγο είναι πολύ και το πολύ λίγο. Το αδύναμο είναι δυνατό. Και το τελευταίο πολλές φορές είναι πρώτο. Γίνεται πρώτο. Θες να αφήσεις ένα ιδιαίτερο αποτύπωμα σε αυτή την κοινωνία? Θες να ζήσεις με έναν τρόπο διαφορετικό, ανατρεπτικό? Μην μπεις στα καλούπια αυτού του κόσμου. Ακολούθησε το Χριστό. Μην ακολουθήσεις το σενάριο που όλοι οι άλλοι ακολουθούν. Στην τηλεόραση, στις ταινίες μεγάλης οθόνης, στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης.
Ο Χριστός σου δίνει τη δυνατότητα να μην γίνεις κομπάρσος, να μην κάνεις ό,τι κάνουν οι άλλοι, αλλά να γίνεις σκηνοθέτης, να ορίσεις ένα διαφορετικό σενάριο με βάση τις δικές του αιώνες αρχές. Γιατί η πίστη δεν είναι κάτι παθητικό. Είναι μια επαναστατική στάση ζωής απέναντι σε αυτό που κάνουν όλοι οι άλλοι. Ενάντια, κόντρα στο ρεύμα. Ενάντια στο εύκολο, στο πρόσκαιρο, στο παροδικό, στο επιφανειακό. Κάθε απόφασή σου είναι μια διαφορετική σκηνή της ταινίας της ζωής σου. Κάθε επιλογή που κάνεις καθημερινά είναι μια ευκαιρία να ζήσεις άγια, να ζήσεις δηλαδή διαφορετικά, ανατρεπτικά. Ζήσε σαν τον Χριστό. Γίνε το δικό του φως. Γίνε η δική του αγάπη. Γίνε η δική του μακροθυμία. Γίνε η δική του συγχώρεση. Γίνε η δική του φωνή. Γίνε τα δικά του μάτια. Γίνε τα δικά του αυτιά. Γίνε τα δικά του χέρια. Γίνε τα δικά του πόδια. Γιατί ζεις ανατρεπτικά, όπως έλεγε ο Ματάχμα Γκάντι, όταν γίνεις η αλλαγή που θέλεις να δεις στους άλλους. Όχι όταν διακηρύττεις μία αλλαγή, όταν με τη χάρη του και τη δύναμή του γίνεσαι η αλλαγή που θέλεις να δεις στους άλλους. Ο Χριστός σε καλεί, με καλεί, μας καλεί να τον ακολουθήσουμε σε μία διαφορετική, ανατρεπτική ζωή. Μας καλεί να γίνουμε η αλλαγή που θέλουμε να δούμε στους άλλους. Αμήν. Κύριε Πατέρα, σε ευχαριστούμε γιατί έστειλες τον Χριστό για να μας σώσει. Γιατί δεν ήρθε για να καλέσει δικαίους αλλά αμαρτωλούς. Γιατί δεν κάθισες, Κύριε Σου Χριστέ, με τους ισχυρούς αλλά με τους αδύναμους. Γιατί δεν κράτησες τη δόξα Σου για τον εαυτό Σου. Άπλωσες τα χέρια Σου στο σταυρό για χάρη μας. Και, Κύριε, σε πλησιάζουμε στο θρόνο της χάρης και θα συμμετέχουμε στην υπενθύμηση της δικής Του αγάπης, στο δείπνο του Κυρίου, στη Θεία Ευχαριστία, όχι επειδή είμαστε άξιοι, αλλά επειδή είσαι γεμάτος χάρη. Δώσε μας ταπείνωση να δεχτούμε το δώρο Σου, πίστη να ζήσουμε για Σένα, γιατί Εσύ μας αγάπησες πρώτος με μία τέλεια αγάπη. Όλα αυτά τα ζητούμε στο όνομα του Κυρίου μας Ιησού Χριστού. Αμήν.